να σας καλωσορίσουμε. Η σημερινή σύσκεψη έχει να κάνει με την έναρξη μιας πιλωτικής δράσης στην περιοχή που έχει να κάνει με τα σκουπίδια στη θάλασσα. Να δούμε πώς μπορεί να υπάρχει μια συνεργασία με αυτούς που έχουν το καΐτσι και μπαίνουν μέσα στη θάλασσα και να δούμε τα απορρίμματα αυτά τα οποία υπάρχουν στη θάλασσα, το πώς μπορούμε να συνεργαστούμε και τι μπορούμε να κάνουμε. Ο βασικός σκοπός και ο στόχος είναι να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα μέσα από αυτή την πιλωτική δράση την οποία θα εφαρμοστεί, να δούμε δηλαδή τον όγκο των απορριμμάτων, το είδος των απορριμμάτων το οποίο βγαίνουν και έτσι ώστε να μπορούμε να δούμε μετά πώς θα εφαρμόσουμε ένα πρόγραμμα να σταθεροποιηθεί αυτή η σχέση συνεργασία δηλαδή με τους αλληλείς. Μεγάλα πλαστικά βρίσκεται από τα δρομοκήπια, φύλλα, νάιλον. Την εποχή σου μπαίνουν τα ποτάμια μέσα και μετά από μια φουρτούνα. Να χαλάρουμε, βγάζουμε. Πάντως αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα σε όλη την Μεσόγειο, αλλά και εδώ πολύ γιατί δεν έχουμε διαχείριση των αγροτικών αποβλήτων. Ιδίως όταν αφήσεις τα δίχτυα, το δίχτυ ψαρεύει σχεδόν συνέχεια. Συνέχεια ψαρεύει, έτσι. Και δεν το μαζεύεις το ψάρι. Τα δίχτυα πρέπει να ανανεώνονται με τη λογική ότι όταν αλλιώνουν πάνω από 2 χρόνια είναι τα ίδια σκουπίδια. Ναι. Και αυτό είναι ό,τι χειρότερο γιατί δεν είναι απλό σκουπίδι, συνεχίζει να ψαρεύει το δίχτυ που είναι μέσα. Συνεχίζει για μήνες. Για χρόνια. Πιάνει απάνω και άρα κάνει και ζημιά. Είναι ενεργό. Στην ίδια την μέχρι να καταβληθεί. Κύριε μου, αυτά τα ίδια που βγάλαμε ήταν πάνω από 15 χρονών δίχτυα μέσα στο νερό. Να μειώσουμε. Πρέπει να αυξήσουμε την ποσότητα των ψαριών για να μειώσουμε τα πλαστικά. Για να πιάσουμε τα ίδια ψάρια θέλουμε παραπάνω δίχτυα. Συνέχεια παραπάνω δίχτυα. Το αποτέλεσμα να ρηπαίνουμε περισσότερο. Αυτά μένουν πολλές φορές μέσα στη θάλασσα, δεν μπορούμε να τα βγάλουμε και δημιουργούμε το πρόβλημα. Τώρα αναγκαζόμαστε για να βγάλουμε 10 κιλά ψάρι και αυξάνουμε συνέχεια τα δίχτυα, συνέχεια τα πλαστικά. Προχωρούν, αλλά αυτό δεν έχει τέλος. Δεν μπορείτε ποτέ να βρούμε άκρα. Το χειρότερο από αυτά φαίνεται να είναι τα πλαστικά, διότι διασπούνται, κάνουν μικροπλαστικά. Για το ψάρι θεωρείται πλακτόν αφού το καταπίνει, επομένως μπαίνει στροφική αλυσίδα. Όλες τις περιοχές, 15 περιοχές, που είναι προστατευόμενες περιοχές, θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές ή παράκτιες, που είδαμε σε ολόκληρη τη Μεσόγειο, δεν υπήρξε ούτε μία περιοχή στην οποία τα ψάρια να μην έχουν ήδη, και οι ελληνικές βεβαίως, να μην έχουν ήδη όλα τα δείγματα που πήραμε, μικροπλαστικά μέσα. Δεν είναι στη σάρκα ευτυχώς, είναι στα σπλάχνα που τα αφαιρούν. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν υπήρξε ούτε ένα δείγμα το οποίο να μην έχει έστω και ελάχιστα μικροπλαστικά. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι, ξέρετε όλοι, το πλαστικό άμα τα αφήσετε στο ήλιο ή στο νερό σε λίγο γίνεται θρύβη. Θρύβη γιατί φεύγουν από μέσα αυτά που λέμε πλαστικοποιητές, μέσα το λάδι ας πούμε το κάνει ελαστικό και πού πάει αυτό? Αυτό πάει στο νερό ή στον οργανισμό. Αυτά λοιπόν αυτή τη στιγμή βέβαια είναι σε πολύ μικρές συγκεντρώσεις, αλλά καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για εκατομμύρια τόνους πλαστικού, εκατομμύρια που μπαίνουν στην θάλασσα κάθε χρόνο. Σκουπίδια βγάνω με τα δίχτυα, γιατί ήμουν μοναδικός που βάζω σε παλήρια. Γιατί μπορεί να βαζώσουν όλα τα δίχτυα να έχει πρόβλημα. Τι σκουπίδια βγάνω στην παλήρια, γιατί τότε η θάλασσα χυνιέται στο έτσι. Έρχονται τουρίστες και με κοροϊδεύουν και αισθάνομαι γελίος. Γιατί αυτό τους έλεγα. με ρωτούν πού είναι ο κάδος για τα πλαστικά. Τι σου είπα ότι έβγαλα εδώ? Ναι, έβγαλες. Πλέγματα. Μέχρι και πλέγματα.
σύρματα. Τα έχουν στο Γιάννη. Αυτά τα πήρε, έκαμε μεγάλη απότομη βαρύτητα. Στον κόκκινο πύργο που καθαρίζαμε, βγάζαμε αυτά τα πλαστικά που δένουν τα φυτά στα θερμοκήπια. 10 δακτύλι. Αυτά του καφέ. Εγώ έχω βρει μπουκαλάκι του λαδιού, το 2 λίτρων μηχανής, το οποίο πήγα να το πιάσω και πήγε μέσα. Τάκ, ούτε στα μούτρα, στο νερό, στα ποδάκι. Είχε μπει τα ποδάκι μου. Σε ένα μπουκάλι τόσο που Μέρες είναι όμως. Δηλαδή, μία μέρα μπορεί και να μην είναι τίποτα. Που έχει ρευματώδη θάλασσα. Μία μέρα που έχει ρευματώδη θάλασσα, βγάζουμε από καπέλα, γυαλιά ηλίου, σκουλαρίκια, πετσέτες. Σκουλαρίκια φαντάζομαι χρυσά, έτσι. Και ρολόγια. Παντόφλα, παπούτσια. Και ρολόγια έχω βγάλει. Και έχω βγάλει και από αυτά τα καλάμια τα αυτόματα με το μηχανάκι. Έχω βγάλει και τέτοιο. Δηλαδή, του πέφτει, του... Άλλα εργαλεία δικά μας. Εργαλεία. Όχι, το παίρνει, βουλιάζει. Εργαλεία λευτικά. Πετονιές, δίχτυα, αγκίστρια, διάφορα, ναι, αυτά όλα. Αυτά θέλουμε τώρα να μας καταγράφετε. Αυτό που θα κάνουμε είναι μέχρι το Δεκέμβριο που ολοκληρώνεται αυτή η φάση του προγράμματος, θα μαζέψουμε στοιχεία για να μπορέσουμε να τεκμηριώσουμε αυτά που λέμε. Δηλαδή να έχουμε ό,τι μαζεύεται, αυτό που μας είπε τώρα ο συνάδελφός σας για τα πλαστικά που είναι μαζεμένα σε κάποιο σημείο, άλλα πράγματα σε διάφορα σημεία που βγαίνουν, να τα δούμε, να τα μετρήσουμε, να τα φωτογραφίσουμε, ώστε στο τέλος του προγράμματος, προς το τέλος του προγράμματος, να καταθέσουμε μία μελέτη που να λέει τι πρέπει να κάνουμε. Τρόπος, βέβαια αυτό δεν δικαιολογεί την όλη κατάσταση, αλλά αν υπήρχε τρόπος να μαζευτούν όλα αυτά τα υλικά κάπου και να έχει ο άλλος την εύκολα ξαναλέω, να έχει άλλος να είναι άμεσα προσβάσιμο. Να έχει την πρόσβαση λοιπόν εύκολα, ξαναλέω, σε ένα τέτοιο μέρος, τότε πιστεύω ότι θα έχει μαζευτεί όλα αυτά. Το άλλο πρόβλημα είναι, όχι πρόβλημα, τα δίγια που κόβουμε κάθε χρόνο, τα κόβουμε και τα βάζουμε στο εδώ ενώ πρέπει να πηγαίνουν πίσω για ανακύκλωση. Αυτό έπρεπε να έχει σε κάθε λιμάνια, πόσα λιμάνια, δεν υπάρχουν πολλά λιμάνια, να υπάρχει ένας κάδος τέτοιος, να το τοποθετούμε. Για να φύγω εγώ από εδώ να τα πάρω, να τα πάω στο Ηράκλειο ή δεν ξέρω στα Χανιά που μας είχε πει ότι υπάρχουν κάδοι, αυτό δεν γίνεται. Αυτό πρέπει να είναι από τα πράγματα που μπορούμε μέσα από το πρόγραμμα να το ζητήσουμε και να το προωθήσουμε. Φράσουν οι βοηθοί στις διάφορες περιοχές και φράσουν και όπου είναι ποτάμι. Λοιπόν, άμα το ποτάμι γίνει ορμητικό, ό,τι βρει τα παρασέρνει. Εάν ήταν ενημερωμένος αυτός ο άνθρωπος δεν θα το έκανε. Δεν είναι ενημερωμένο. Δεν έγινε ποτέ μία εκπομπή. Θέλει βοήθεια και από εμάς, από τους υπόλοιπους. Γιατί τα περισσότερα είναι από την κακή διαχείριση. Δηλαδή από τις χωματερές, αν πας στον δρόμο απάνω θα δεις μπάζα δεξιά, αριστερά, πιο πέρα. Αυτά με το πρώτα νερά, ανάμεσα στα μπάζα πλαστικά. Με το πρώτο νερό, το δεύτερο θα φτάσουν κάτω. Θα έρθουν εδώ, έτσι είναι γνωστό. Επίσης ντρέπαμε που μέσα στους διάφορους δεν έχει γίνει ενημέρωση. Ο άλλος βλέπει τον κάδο το μπλε, βλέπει το πράσινο και του πεις γιατί είναι μπλε.
Έτσι βάλανε για να μην είναι όλοι πράσινοι, βάλανε και ένα μπλε. Δεν γνωρίζει και το γάτι, το βδοφισμένο θα τον επετάξει στο μπλε. Γιατί δεν ξέρει ο άνθρωπος ότι δεν πρέπει να μπει εκεί. Χρειάζεται και ενημέρωση και φιλότιμο. Χρειάζεται παιδεία και πρέπει να ξεκινήσει από το δημοτικό σχολείο, από το νηπιαγωγείο. Από το νηπιαγωγείο.